Γεια σας από το Flora Online. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ρούχα της εταιρείας Hashtag σε μεγέθη 6 έως 16. Έχει έρθει αυτό το τέλειο αμάνικο, τρίχρωμο, με φερμουάρ στις τσέπες, φλής ενίσχυση και κουκούλα. Η τιμή του στα 23 ευρώ. Επίσης αυτό το ζακετάκι, κολεγιακό στυλ, με τρούξ, φλής μέσα, στα 20 ευρώ. Ένα τισερτάκι που βολεύει με τα πάντα να φορεθεί, στα 11 ευρώ. Η ζακέτα και το t-shirt υπάρχουν και σε δεύτερα χρώματα. Θα μπορέσετε να τα δείτε με ένα κλικ στο floronline.gr. Το παντελόνι αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Φλής μέσα με τσεπάκια. Φερμουάρ εδώ, πίσω. Κορδόνι, έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες. Είναι πάρα πολύ ωραίο το ύφασμά του. Στα 14 ευρώ. Και συνδυάζεται με το ίδιο του το ζακετάκι. Όχι ότι δεν μπορείτε να τα συνδυάσετε και με τα προηγούμενα ζακετάκια ή αμάνικα, τισερτάκια. Απλά αυτό είναι το ίδιο ύφασμα. Η ζακέτα έχει μία λεπτή επένδυση στο μπροστινό μέρος. Σας δείξω λίγο. Είναι φόδρα και πίσω είναι φλής. Στην κουκούλα μπορεί να ρυθμιστεί, να γίνει και πιο στενή. Έχει εδώ τις λεπτομέρειες και η τιμή της στα 16 ευρώ. Μπείτε να τα δείτε όλα επιλέγοντας το συγκεκριμένο brand με ένα κλικ στο floronline.gr.